Σαντίνο Αντίνο, με το που μπήκε στην πρώτη ομάδα της Γοδόη, δεν έπαιξε απλά. Έκανε θόρυβο σε όλο το πρωτάθλημα της Αργεντινής. Petroli, largo envío por un costado, la viene a buscar Elías Pereira, ganaba Méndez, lucha por acá y gana el Indio Fernández, pelota para Andino, espera por el medio Salomón Rodríguez que quiere Andino, engancha y le pega, ¡Andino! Juega bien Andino, vaya si juega bien, qué golazo pibe. Señoras y señores, en 5 minutos del complemento, golazo de Santino Andino. Είναι το μεγαλύτερο prospect που έχει βγάλει η Γοδόη στην ιστορία της και συγκαταλέγεται στα top 3 ταλέντα που έπαιξαν τη φετινή αγωνιστική σεζόν σε ολόκληρο το πρωτάθλημα της Αργεντινής. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι η Γοδόη δεν εδρεύει στον Buenos Aires και έτσι ο Σαντίνο Αντίνο δεν πήρε το hype που το αναλογεί. Οι οπαδοί της River αυτή τη στιγμή που βλέπεις στο βίντεο προσπαθούν να τον μειώσουν και ο λόγος είναι καθαρά επειδή δεν τους προτίμησε και επέλεξε τον Παναθηναϊκό. Η γκολάρα που έβαλε φέτος στη Βραζιλία απέναντι στη Μινέιρο στο Σουνταμερικάνα ήταν πραγματικό statement για αυτόν. Ακόμα και στο τελευταίο παιχνίδι που η Γοδόη πάλευε να σωθεί, ήταν πραγματικός στάρ. Κουβάλισε την ομάδα στις πλάτες του. Ο μόνος λόγος που έφτασαν κοντά στο να σωθούν ήταν ο ίδιος. Πήρε το αεροπλάνο, ήρθε στην Αθήνα και πλέον ανήκει στον Παναθηναϊκό. Παρακάτω ακολουθεί το scouting report του Σαντίνο Αντίνο. Ready? Ο Παναθηναϊκός ολοκληρώνει τη μεταγραφή του Σαντίνο Αντίνο, που είναι και η ακριβότερη στην ιστορία του, Γιώργο. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να δούμε πώς κουμπώνει στο πλάνο του Ράφα Μπενίτεθ, για ποιον λόγο τον επέλεξε και τι ακριβώς έχει σχεδιάσει να κάνει ο Ισπανός coach. Φυσικά ένας προπονητής θέλει να κάνει κάποιες μεταγραφές για να καταφέρει να κάνει καλύτερο το αγωνιστικό στυλ της ομάδας του. Να ταιριάζει λοιπόν πάνω απ' όλα με αυτό που θέλει να κάνει. Και έτσι και ο Ράφα Μπενίτεθ αυτό που προσπαθεί να κάνει, να βάλει ποδοσφαιριστές που έχουν ταχύτητα, που είναι γρήγοροι. Γι' αυτό θα πάμε να μιλήσουμε πρώτα απ' όλα για την αθλητικότητα του παιδιού. Μιλάμε για ένα παίχτη που είναι στα 20 του, προέρχεται από την Αργεντινή, από τις Ακαδημίες της Γοδόη, 1,74 ύψος, ξεχωρίζει για την ταχύτητά του, ειδικά στα πρώτα βήματα είναι πολύ εκρηκτικός. Μπορεί να ξεφύγει με ευκολία δηλαδή από τον αντίπαλό του και να μην καταλάβει και ο αντίπαλος για πότε έχει φύγει. Έχει πολύ καλά βήματα, πολύ καλή ισορροπία, Γιώργο, και καλό agility στο κορμί του. Μοιράζει και ωραία το βάρος του. Δείχνει ουσιαστικά στοιχεία τα οποία έλειπαν από το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Ακριβώς. Σε αυτό το ποδόσφαιρο που θέλει να παίξει με τα πολλά transitions ο coach του Παναθηναϊκού, ο Σαντίνο Αντίνο κρατάει ταχύτητα σε πάρα πολύ μεγάλες αποστάσεις. Δεν είναι κάποιος ο οποίος στα πρώτα μέτρα θα κουραστεί και θα αρχίσει να μειώνει την ταχύτητά του, ενώ πολύ μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει η ικανότητά του στο να γυρίζει το σώμα του. Το agility του είναι εξαιρετικό. Αν το συνδυάσει αυτό με τα πρώτα του βήματα, τα οποία είναι εκρηκτικά, μπορεί να αφήσει πίσω τον αντίπαλό του και το κάνει με τη μεταφορά βάρος του σώματός του. Δεν είναι μονοκόμματος λοιπόν. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος στην ταχύτητά του είναι κάτι το εξαιρετικό που δεν βλέπουμε συχνά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Πάνω στο κομμάτι της αθλητικότητας υπάρχει και η δύναμη φυσικά. Το κορμί του είναι αρκετά δυνατό. Θα μπει σε μονομαχίες. Καταλαβαίνεις ότι ακόμα και το μικρό του ύψος που είναι στα 1,74 με τα 66 κιλά δεν τον εμποδίζει να βάλει πλάτη τον αντίπαλό του, να γυρίσει, να δώσει τη μάχη του. Χρησιμοποιεί γενικά πάρα πολύ καλά το σώμα του και σε καταστάσεις ώμο με ώμο. Τον βλέπεις δηλαδή είναι ικανός και σε αυτό το κομμάτι. Φυσικά υποδέχεται την μπάλα πολλές φορές και με πλάτη και έχει τη δυνατότητα παρά τη μικρή του σωματοδομή να κλειδώνει τον ποδοσφαιριστή, τον αντίπαλο
πίσω του, να μην μπορεί να βγει μπροστά του. Το σώμα του είναι, ειδικά το πάνω μέρος, είναι αρκετά δυνατό και αν βάλεις μαζί και τη διάθεσή του, η οποία είναι πάρα πολύ επιθετική, είναι ένα παιδί που του αρέσουν οι μονομαχίες, του αρέσουν οι επαφές σώμα με σώμα και η ένταση. Έχει μάθει να παίζει δηλαδή πάνω σε αυτό το κομμάτι. Άρα καταλαβαίνεις ότι είναι ένα παιδί αρκετά δυνατό και αρκετά γρήγορο. Μιλάμε για ένα συνδυασμό ταχυδύναμης, στον οποίο ο προπονητής του Παναθηναϊκού έχει εντοπίσει το πρόβλημα που υπάρχει και προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας τέτοια παιδιά, τέτοιο είναι και ο Παντελίδης, τέτοιο ποδοσφαιριστής είναι και ο Τετέι, υπάρχει και ο Πελίστρη, άρα και με τον Αντίνο δημιουργείται στη μεσοεπιθετική γραμμή του Παναθηναϊκού ένα ολοκληρωμένο DNA που έχει σαφή στόχευση στο να βάλει παιδιά με δύναμη και ταχύτητα. Να σκεφτούμε απλά ότι ο Αντίνο κερδίζει σχεδόν το 50% των μονομαχιών του, άρα δείχνει τη μαχητικότητά του, τη θέλησή του, το πάθος του, είτε αφορά αυτό το κομμάτι της άμυνας, είτε αφορά το κομμάτι της επίθεσης. Και για το κομμάτι της επίθεσης που λες, μόνο και μόνο στις επιθετικές μονομαχίες, το νούμερο που καταγράφει, όπως βλέπεις και στην κάρτα του, είναι τρομερά υψηλό, οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν είναι απλά ένας ποδοσφαιριστής βιρτουόζος, ενδιαφέρεται και για άλλα κομμάτια που συνήθως τέτοιοι ποδοσφαιριστές που είναι βιρτουόζοι αποφεύγουν να μπαίνουν σε πάρα πολλές επαφές και μονομαχίες. Για το Αντίνο αυτό δεν ισχύει. Κάνουμε ένα like στο βίντεο γιατί σε σένα παίρνει ένα δευτερόλεπτο, σε εμάς είναι η ανταμοιβή μας. Φυσικά, πατάς το κουμπάκι της εγγραφής, όπως και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που είμαστε live ή ανεβαίνει κάποιο βίντεο. Μην ξεχάσεις να μας κάνεις follow στα social και ειδικά στο Instagram, οπότε πάρ' το κινητό στα χέρια σου και πάτα το. Στο ηχοκύτταρο.gr θα βρείτε αξεσουάρ αυτοκινήτου, κάμερες οπισθοπορίας, φωτισμό για το αμάξι, ηχεία, συναγερμούς, καθώς και είδη gaming. Με τον κωδικό TheForce9Show έχετε 5% έκπτωση σε όλες τις αγορές σας. Στο iChip.gr θα βρείτε TV boxes και προτζέκτορες, οθόνες υπολογιστών, gaming προϊόντα, smartwatches, 3D εκτυπωτές, smart home συσκευές, είδη για τη μητέρα και το παιδί και πολλά ακόμα είδη τεχνολογίας, πάντα στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Επισκεφτείτε το iChip.gr ή το φυσικό κατάστημα στη Λεωφόρο Συγκρού 248 στη Γαλιθέα. Με τον κωδικό TheForce9Show έχετε 5% έκπτωση σε όλες τις αγορές σας. Όσον αφορά τις εναέρειες μονομαχίες του, γενικότερα, παρότι δεν είναι και το πρώτο boy που λέμε, εν τούτης νομίζω ότι δίνει τη μάχη του, είναι εκεί, θα σπρώξει τον αντίπαλό του, θέλει να του βάλει δύσκολα, μπορεί να μην κερδίσει απαραίτητη μονομαχία, όμως δείχνει θέληση. Ναι, συχνά κάνει επιθετικά φάουλ γιατί πάει με πάρα πολύ πείσμα, ξέρει ότι δεν θα πάρει την κεφαλιά εύκολα, ειδικά αν φανταστείς ότι είσαι μεσοεπιθετικός και κινείσαι στο κεντρικό κομμάτι, θα βρεθείς αντιμέτωπος συνήθως με πιο ψηλά παιδιά. Εντάξει, δεν περιμένει κάποιος από τον Αντίνο να κερδίσει τις μονομαχίες στον αέρα, όμως έχει βάλει ένα παιδί το οποίο όλο αυτό το πακέτο της αθλητικότητας είναι αρκετά δυνατό και πολύ πάνω από το μέσο όρο που υπάρχει στο ελληνικό πρωτάθλημα, ακόμα και στο ευρωπαϊκό. Πολύ γρήγορο παιδί, πολύ δυνατό παιδί, ένα τρομερό πακέτο αθλητικότητας βάζει τον οργανισμό του Παναθηναϊκού ο Ράφα Μπενίτεθ. Όπως όλοι γνωρίζετε, ο Σαντίνο Αντίνο είναι αριστερός, εξτρέμ, με δεξί πόδι. Παίζει στη Γοδόη σε μια ομάδα που παίζει με 50% κατοχή μπάλας. Η αρχική του τοποθέτηση στο γήπεδο ήταν αριστερά πάνω στη γραμμή, συνήθως και στο χώρο του κέντρου. Στην Εθνική Αργεντινής κάτω των 21, η ομάδα του εκεί έπαιζε με περισσότερη ώρα την μπάλα στα πόδια της, με περισσότερη κατοχή, οπότε ήταν λίγο τοποθετημένος πιο ψηλά. Αυτό που του αρέσει να κάνει είναι να ξεκινάει από πολύ πλάγια πάνω στη γραμμή την προσπάθειά του και να δημιουργεί τον απαραίτητο χώρο ώστε να μπορέσει να εκμεταλλευτεί στο ένας εναντίον ενός την ικανότητά του στην ταχύτητα απέναντι στον αντίπαλό του. Φυσικά μπορεί να έρθει και πιο εσωτερικά για να κάνει κάποιους συνδυασμούς, όμως αυτό το κομμάτι το οποίο ξεχωρίζει έχει να κάνει πιο πολύ με την ατομική ενέργεια παρά με το συνδυαστικό παιχνίδι. Ναι, πρέπει να τονίσουμε ότι λόγω του στυλ της Γοδόη που ήταν σε μικρά ποσοστά κατοχής, όπως ανέφερες, έχει μάθει το παιδί να κάνει προσωπικές ενέργειες και να εκμεταλλεύεται την ταχύτητά του και τον χώρο. Ωστόσο, θα πρέπει, όπως κάνει και στην Εθνική Αργεντινής κάτω των 20, να συνδυαστεί και με τους συμπαίκτες του, να μάθει να παίζει όταν χρειάζεται μαζί τους στο συνδυαστικό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι και τα δύο μπορεί να τα κάνει εισάξια. Έχει μεγάλη σημασία να πούμε ότι υπάρχει και ποικιλία στην κίνησή του, γιατί όπως καταλαβαίνεις
Ένα πολύ μεγάλο μέρος του παιχνιδιού, περίπου στα 85-86 λεπτά, οι ποδοσφαιριστές θα περνάνε χωρίς την μπάλα στα πόδια. Το συγκεκριμένο παιδί έχει την ικανότητα και την θέληση να παίζει τόσο με την μπάλα στα πόδια, όσο και να κινείται στον κενό χώρο. Του αρέσει πάρα πολύ ο κενός χώρος, ξέρει να το διαβάζει και να φεύγει στην πλάτη της αντίπαλης άμυνας. Τον χρησιμοποιεί πάρα πολύ καλά, λοιπόν. Πάμε να περάσουμε στο κομμάτι της τρίπλας, στο οποίο, εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι ξεχωρίζει και λόγω της τεχνικής του, αλλά και λόγω της ταχύτητάς του με την οποία την πραγματοποιεί. Όταν παίρνει την μπάλα από θέση αριστερού εξτρέμ για να ξεκινήσει τις επιθέσεις του, πρέπει να πούμε για αρχή ότι μπορεί να συνεργαστεί καλά με τον back στην πλευρά του, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα τον δει δηλαδή, αν κάνει κάποιο overlap ή underlap, θα προσπαθήσει να το βάλει στο παιχνίδι. Στην πρώτη επαφή ίσως έχει ένα θέμα, γιατί είναι πολλές φορές bounce η επαφή του, είναι πιο ανοιχτό το control του από ό,τι πρέπει, είναι κάτι που πρέπει να διορθώσει. Όμως επειδή μιλάμε για τρίπλα, από την ώρα που θα κάνει την μπάλα δική του και ξεκινήσει την προσπάθειά του, είναι πάρα πολύ απρόβλεπτος. Μπορεί να φύγει από την εξωτερική, μπορεί να φύγει από την εσωτερική, αλλά μπορεί να κάνει ταυτόχρονα και τρίπλα ταχύτητας, να την ανοίξει δηλαδή μπροστά και να περάσει τον αντίπαλό του, ακόμα και τρίπλα τεχνικής, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Να την έχει την μπάλα δηλαδή κοντά στα πόδια του, να προσελκύσει τον αντίπαλο να του κλέψει την μπάλα και να τον περάσει. Το agility του, όπως σου είπα και πριν, είναι εξαιρετικό, άρα μπορεί να αλλάξει κατεύθυνση πάρα πολύ εύκολα για να ξεφύγει από τον αντίπαλό του μαζί με τεχνική. Μπορεί να φύγει ανάμεσα σε 2 ή και 3 αντιπάλους. Πολλές φορές όμως βάζει και το κεφάλι κάτω και προσπαθεί να περάσει αρκετούς ποδοσφαιριστές, και όταν κατευθύνεται στο κέντρο, επειδή και οι αντίπαλοι προπονητές τον γνωρίζουν και τοποθετούν πολλούς παίχτες κοντά του, πολλές φορές οδηγείται σε congested areas, σε κατεκλεισμένες περιοχές με πολλούς αντίπαλους αθλητές. Θεωρώ ότι στις τρίπλες είναι ένας παίκτης ο οποίος θα ξεχωρίσει, πραγματοποιεί και μεγάλο αριθμό, με καλό ποσοστό επιτυχίας, Γιώργο. Δηλαδή, αντίστοιχα παίκτες όπως είναι ο Ποντένσε στον Ολυμπιακό έχουν τα ίδια νούμερα σε μικρότερα ποσοστά επιτυχίας, άρα καταλαβαίνουμε ότι το παιδί έχει ένα elite στοιχείο το οποίο είναι η τρίπλα. Σε σετ παιχνίδι στο κομμάτι της πίεσης πρέπει να πούμε λίγο τι γίνεται και πώς αντιδρά κάτω από πίεση ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Αν έχει δηλαδή κολλημένο τον αντίπαλο ποδοσφαιριστή κοντά του, αυτό που θα κάνει συνήθως είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Τι κάνει? Μία επαφή να τη δώσει στο συμπαίχτη του και να φύγει στον κενό χώρο. Από εδώ αρχίζει και καταλαβαίνεις ότι το συγκεκριμένο παιδί, πέρα από όλα αυτά που λέμε ότι είναι καλός ποδοσφαιριστής, έχει πολύ ψηλό επίπεδο, είναι καλός το ένας με έναν και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο θα πούμε συνέχεια, νούμερο 1 είναι η επιθετικότητα που έχει ένας ποδοσφαιριστής με χωρίς την μπάλα. Το συγκεκριμένο παιδί παίζει για να κάνει κάτι, παίζει για να είναι δημιουργικό, παίζει για να βάλει γκολ, παίζει για να βοηθήσει την ομάδα του να πάει προς την αντίπαλη εστία. Έχει ένα mentality δηλαδή αρκετά επιθετικό, τόσο στο αμυντικό όσο και στο επιθετικό κομμάτι. Αυτό είναι το κύριο χαρακτηριστικό του και ο τρόπος που παίζει με την ένταση και την επιθετικότητα είναι πάρα πολύ χρήσιμος για τον Παναθηναϊκό. Και θα ήθελα να σου πω και 2-3 πραγματάκια ακόμα πριν πάρεις το λόγο. Επειδή έκανα μια έρευνα και μίλησα με έναν γνωστό μου στην Αργεντινή, ο οποίος τυχαίνει να είναι Γοδόι Κρούζ και τυχαίνει να μένει και εκεί αυτή την περίοδο, κάποια πράγματα τα αναφέραμε και στο intro. Πρέπει να κάνουμε μια μικρή ανασκόπηση, γιατί είναι πράγματα που δεν θα τα συναντήσεις εύκολα αλλού. Το συγκεκριμένο παιδί είναι από 8 χρονών στην Ακαδημία. Η Γοδόι Κρούζ είναι μια ομάδα η οποία είναι μακριά από τον Μπουένος Άιρες, από τις μικρές ομάδες της Αργεντινής, πολύ ασασέρ, άλλες φορές στην πρώτη κατηγορία, άλλες πέφτει και όλα τα σχετικά. Μου είπε λοιπόν ότι αυτός δεν είναι η προσωπική του άποψη, είναι κοινό μυστικό, το γνωρίζουν όλοι στην Αργεντινή. Ο Σαντίνο Αντίνο είναι το μεγαλύτερο ταλέντο που έχει βγάλει ποτέ στην ιστορία της, το μεγαλύτερο ποδοσφαιρικό prospect. Για τη River προσπαθούν να το μειώσουν αυτό το διάστημα, όπως ανέφερα και πριν, γιατί δεν κατάφεραν να τον πάρουν, και επειδή το γνωρίζει το συγκεκριμένο παιδί, το Σαντίνο Αντίνο, μου είπε ότι είναι και εξαιρετικός χαρακτήρας, δεν δημιουργεί ποτέ πρόβλημα. Το αντίθετο μάλιστα, έχει δημιουργήσει στη Γοδόι ισχυρούς δεσμούς με τους υπόλοιπους συμπαίκτες του. Είναι δηλαδή, γίνεται φίλος με τους συμπαίκτες του. Στο αγωνιστικό κομμάτι τώρα. Τα γνωστά, ένας με έναν εξαιρετικός, όμως παρά τα 20 του χρόνια
μου λέει ότι το παιδί έχει ηγετικά χαρίσματα. Είναι ικανός να πάρει την ομάδα στις πλάτες του. Αυτό έκανε ολόκληρη τη φετινή σεζόν και ήταν ο μόνος που αν η ομάδα σωζόταν θα είχε το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης. Σε όλα τα κρίσιμα μάτς, ακόμα και απέναντι στην Independiente, που είναι ο βασικός της αντίπαλος, είναι το τοπικό ντέρμπι, ήταν εξαιρετικός. Ακόμα και μέσα στη Βραζιλία, στο Κόπα Σουνταμερικάνα, με ένα μεγαθύριο του λατινοαμερικάνικου ποδοσφαίρου όπως τον Ατλέτικο Μινέιρο, ήταν αυτός ο οποίος προσπάθησε να πάρει την ομάδα από το χέρι και έβαλε και το εκπληκτικό γκολ που είδαμε και στο intro. Και γενικά και την τελευταία αγωνιστική, ενώ όλη η ομάδα σωνόταν, αν διατήρησε τις όποιες ελπίδες μέχρι το τέλος του αγώνα, ο μοναδικός λόγος ήταν ο Σαντίνο Αντίνο. Άρα πρέπει να περιμένουμε στον Παναθηναϊκό, όχι απλά να έρθει και να περιμένουμε ένα παιδί 20 χρονών, το οποίο θα μπει και θα πρέπει να πάρει χρόνο και όλα τα σχετικά. Ναι, ένα διάστημα προσαρμογής όλοι το δικαιούνται. Αλλά είναι τέτοιος ο χαρακτήρας του και τα χαρακτηριστικά του παιχνιδιού του, που από την πρώτη μέρα που θα μπει, θα κοιτάξει να είναι καθοριστικός για τον Παναθηναϊκό. Και νομίζω ότι πολύ γρήγορα θα το καταφέρει κιόλας, φίλε μου Χρήστο. Κοίταξε, Γιώργο, μιλάμε για ένα παίκτη που πέρσι, στην πρώτη σεζόν στην Γοδόη, δεν είχε γεμάτη χρονιά σε χρόνο συμμετοχής. Η πρώτη του καλή ήταν αυτή του 25. Και καταλαβαίνεις ότι μόλις μπαίνει στα βαθιά, το παιδί αρχίζει και δείχνει και ξετυλίσει ουσιαστικά το ταλέντο του και σε κρίσιμα μάτσο, όπως είπες και εσύ, στο Σουνταμερικάνα και στη τελευταία αγωνιστική που προσπάθησε να σώσει την κατηγορία με την Γοδόη. Άρα για μένα μου δείχνει ότι έρχεται και θέλει, έχει κίνητρο μέσα του να δουλέψει, να βάλει το κεφάλι κάτω. Μπορεί να έχει μέσα του το σκεπτικό του να δω τον Παναθηναϊκό σκαλοπάτι, αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε από τώρα. Όμως το να φύγει από την Αργεντινή ο ίδιος, να φύγει από την επιλογή της River και να πάρει το ταξίδι προς την Ευρώπη, που είναι πολύ δύσκολο για τους Λατινοαμερικάνους, λίγοι πετυχαίνουν, το ξέρουμε, δείχνει, ρε παιδί μου, ότι έχει τσαγανό. Why not, λέει, έρχομαι να δοκιμάσω και εγώ την τύχη μου, έχω τα προσόντα και τι να μην το κάνω. Έλειψε πάρα πολύ από την ομάδα του τον Οκτώβρη και τον Νοέμβρη, που η Εθνική Αργεντινής κάτω των 21 συμμετείχε στο παγκόσμιο κύπελο. Οπότε αυτό ήταν ένα διάστημα στο οποίο ο Σαντίνο Αντίνο έλειψε πάρα πολύ και ίσως έπαιξε και ρόλο στο να μπορεί αυτή τη στιγμή να είναι στον Παναθηναϊκό, γιατί αν η ομάδα δεν είχε πέσει κατηγορία, μπορεί να ήταν και άλλες οι διαπραγματεύσεις του Παναθηναϊκού. Ποτέ δεν μπορείς να το ξέρεις. Ήτανε λίγο σκληρό καρύδι ο πρόεδρος Μανσούρ. Πολύ σκληρό καρύδι. Πάμε λοιπόν στις έντρες. Να δούμε τι κάνει όταν φτάνει σε εκείνο το σημείο. Υπάρχουν τριών ειδών στους έντρες. Οι πρώτες είναι τα cutbacks. Φτάνει στην αντίπαλη γραμμή, προσπαθείς να πας όσο πιο κάτω γίνεται προς την τελική γραμμή και κοντά στο ύψος της περιοχής, αν είναι δυνατόν και μέσα, και να γυρίσει την μπάλα στο ύψος του πέναλτι με αντίθετη φορά από ό,τι τρέχουν οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές. Πάρα πολύ σημαντικό. Χρειάζεται δύναμη για να βγάλεις αυτή τη σέντρα να είναι συρτή, που μπορούν να την εκμεταλλευτούν γρήγοροι επιθετικοί, όπως είναι ο Τετέι. Το έχει στο ρεπερτόριό του, το κάνει καλά. Σκοράρει γκολ. Η ομάδα του βγάζει assist με αυτόν τον τρόπο Σαντίνο Αντίνο. Φυσικά το δυνατό του πόδι είναι το δεξί, όπως επιχειρεί και με το αριστερό. Κάποιες έντρες μπορεί να μην έχουν την ίδια αποτελεσματικότητα, όμως είναι και αυτό ένα στοιχείο το οποίο προσθέτει στην φαρέτρα του. Υπάρχουν και οι σέντρες αυτές που έρχεσαι πιο ψηλά, που γίνονται πιο γρήγορες, πολλές φορές από τα half spaces ή ακόμα και λίγο πιο αριστερά. Τις έχουμε δει στο ελληνικό πρωτάθλημα τελευταία. Γίνονται στο δεύτερο δοκάρι, εξαρτάται πάρα πολύ και από τον συμπαίκτη σου. Το έχει στο ρεπερτόριό του. Δεν είναι κάτι όμως που αξίζει αναφοράς ή ότι θα διακριθεί για αυτό το κομμάτι. Να πούμε δύο λόγια και για την τελική του προσπάθεια, το shoot που λέμε. Είναι ένα παιδί το οποίο, εντάξει, φυσικά και χρειάζεται περιθώρια βελτίωση σε αυτό το κομμάτι. Τα shoot του πολλές φορές μπορεί να είναι λίγο παρατραβηγμένοι από μακρινή απόσταση. Το δοκιμάζει το πόδι του, δεν διστάζει δηλαδή να επιχειρήσει κάποιο shoot. Μόνο και μόνο επειδή το έχει στο μυαλό του και θέλει να πάει στην ατομική ενέργεια. Έχει πετύχει κάποια εντυπωσιακά γκολ. Όμως σίγουρα θα πρέπει να δουλέψει επάνω σε αυτό το κομμάτι και όσον αφορά την επιλογή του, δηλαδή για το πότε θα κάνει το shoot. Σχεδόν όσο επιτοπλίστο σουτάρει από μέσα αριστερά. Πιο πολύ μέσα στην περιοχή και λιγότερο απ' έξω. Οπότε θα πρέπει να περιμένουμε να επιχειρήσει κάποιες προσπάθειες από το ύψος της γωνίας της περιοχής. Πάντως είναι ένα παιδί το οποίο σκοράρει, όχι αρκετά συχνά, αλλά νομίζω ότι είναι σε διαδικασία να αρχίσει να το βελτιώνει. Αυτό που κάνει πάρα πολύ καλά, Χρήστο, όμως, είναι το αμυντικό κομμάτι. Είπαμε ότι έχει ιδιαίτερη δύναμη, έχει μαχητικότητα, έχει επιθετικότητα, βοηθάει πάρα πολύ στο press,
προσπαθεί να καλύψει τον back της πλευράς του για να ξεκινήσει να κάνει το επιθετικό transition. Χρειάζεται χώρο, άρα πρέπει να είσαι καλό στο αμυντικό κομμάτι για να υποδεχτείς και την μπάλα αργότερα και να μπορέσεις και να φύγεις. Μπορεί να μην έχει την ικανότητα του Πελίστρη σε αυτό το κομμάτι, είναι όμως πάρα πολύ καλός και θα βοηθήσει σίγουρα τον Παναθηναϊκό, γιατί μιλάμε για ένα παιδί το οποίο είναι ολοκληρωμένο πέρα από τα επιθετικά του καθήκοντα και τις επιθετικές του αρετές και στο αμυντικό κομμάτι. Είναι κάποιος ο οποίος μπορεί ο προπονητής του να τον εμπιστευτεί, είτε παίζει high press, είτε παίζει medium block, είτε παίζει transitions, μπορεί να ανταπεξέλθει σε οποιοδήποτε στυλ ποδοσφαίρου. Αν έχει ένα ελάττωμα, αυτό είναι το συνδυαστικό ποδόσφαιρο και το τακτικό κομμάτι, δεν είναι τόσο πολύ της τακτικής. Του αρέσει πιο πολύ να παίζει ελεύθερα στο μεσοεπιθετικό κομμάτι, αλλά μιλάμε για έναν ολοκληρωμένο, όπως είπα πριν, ποδοσφαιριστή που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ο Παναθηναϊκός δεν έχει τέτοιους πολλούς στο ρόστερ του, ο οποίος ως κύριο προσόν έχει το να δημιουργεί ανισορροπίες στην αντίπαλη άμυνα, περνώντας ποδοσφαιριστές, γιατί η δημιουργία, Χρήστο, δεν έρχεται μόνο με πάσα ή με passing game ή με κάθετη. Δημιουργία συνήθως απέναντι σε κλειστές άμυνες έρχεται όταν μπορείς να περάσεις τον αντίπαλό σου, να τραβήξεις, να βγάλεις τους αντιπάλους από τις καλές τους θέσεις για να μπορείς να εκμεταλλευτείς τα κενά που υπάρχουν. Δημιουργία ανισορροπίας λοιπόν σε ένα πακέτο ποδοσφαιριστή ταχυδυναμικό, ο οποίος είναι εξαιρετικός στο αμυντικό και στο επιθετικό transition. Τι άλλο μπορούσε να ζητήσει ο Ράφα Μπενίτεθ? Και τι άλλο μπορούμε να ζητήσουμε εμείς από το να παιχτεί η κάρτα του, που βλέπουμε φυσικά ποια είναι τα δυνατά του στοιχεία, είναι η κίνηση, είναι η τρίπλα του. Βλέπουμε και ποια κομμάτια πρέπει να βελτιώσει και ποιες αδυναμίες πρέπει να βελτιώσει γενικότερα στο παιχνίδι του, δηλαδή στο κομμάτι του σουτ ή της τελικής προσπάθειας. Εντάξει, στην κεφαλιά φυσικά δεν γίνεται και να κάνει και πολλά πράγματα το παιδί, καταλαβαίνουμε. Όμως η κάρτα του είναι μια χαρά, B+ από τους καλύτερους βαθμούς που έχουμε βάλει, πιστεύω. Και φυσικά για ένα παιδί 20 χρονών, ο οποίος συγκεντρώνει όλα αυτά τα στοιχεία που πρέπει να κυνηγάνε οι ελληνικές ομάδες στις μεταγραφές τους, να πάρουν ένα παιδί σε μια normal τιμή, να μπορούν να το εξελίξουν, να πάρουν πράγματα και αργότερα να φέρει και κάποιο κέρδος αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Νομίζω ο Παναθηναϊκός με την πώληση του Βαγιανίδη και του Ιωαννίδη έχει καταλάβει πώς είναι η σωστή διαδικασία και νομίζω ότι πρέπει να αρχίσει να την ακολουθεί όλο και περισσότερο. Να φέρνει δηλαδή τέτοια παιδιά σε έναν οργανισμό ο οποίος έχει πραγματικά ανάγκη ποδοσφαιριστές όπως είναι ο Σαντίνο Αντίνο. Αυτό ήταν το scouting report του Σαντίνο Αντίνο. Θα θέλαμε να μας κάνεις ένα σχόλιο για τον παίχτη, πώς σου φαίνεται, τι πιστεύεις ότι μπορεί να φέρει στον Παναθηναϊκό από αυτά που λείπουν από την ομάδα του Παναθηναϊκού και τι μπορεί να προσφέρει γενικότερα στο φετινό Παναθηναϊκό και στον τρόπο που θέλει να αγωνιστεί ο Ράφα Μπενίτεθ. Τελικά μας θυμίζει τον Σεμπαστιάν Λέτο ή τον Άγχελ Ντι Μαρία. Γράψε μας στα σχόλια, κάνε μας ένα like και τα λέμε πολύ σύντομα.